Λοιπόν, θέλω να μας κάνει κάποιος το τσίφτι. Άντε τσιφτή. Θέλω να κάνω. Θέλω να κάτσεις έτσι. Να σου πω, κοίτα. Τι κάνω. Λοιπόν, αλλά όχι και έτσι. Μια πυρίτσα. Sorry, Αλήθεια. Παιδιά, λες και λες μαμάνιο. Θέλετε να κάνω την κούπα μετά το ψέμα. Φαντάστηκα είναι αυτή. Έλα, μέτρα εσύ. Ξεκίνα. Παίζει. Μια μπυρίτσα, please. Ακόμα. Μήπως η εξοχότητά σας θα προτιμούσε μια κούπα σαμπάνια ή κρασί Βουργουνδίας. Κάνω αυτό με τα παιδιά. Ευχαριστηθείτε, μιλόρδι, να γευτείτε αυτά τα ζαχαρωτά. Ευχαριστηθείτε. Ευχαριστήσω. Α, μετά μπαίνει άλλη από εδώ. Και λέει, και ποια ετοιμασία θα προτιμούσε σήμερα η εξοχότητά σας. Έτσι το κάνει. Έτσι το λέει αυτή. Και μετά τι λέμε, μετά μπαίνει μία άλλη. Και λέει, κάνω όλα στο μεταξύ. Πώς είναι η διάθεσή σας σήμερα, ευγενικέ μου αφέντη. Και μετά είναι και μία άλλη. Εσείς θα την παραγγείλετε. Άντρακλας και αφέντης, αφέντης και άντρακλας. Και αυτή που το έλεγε, το λέει άντρακλας και αφέντης, αφέντης και άντρακλας. Και εγώ η γυναικούλα σου, ταπεινή και υπάκουη. Εσύ θα λες, τι λέτε ρε παιδιά, τι λέτε εγώ, τα έχω λατούτα. Εγώ τα έχω λατούτα. Εγώ σαμπάνια δεν εγνώστησα, ούτε κρασί Βουργουνδία σαν πως το είπες. Παιδιά, φτάνει, άντε. Έχω κι άλλο να κάνω, έχουμε από το ρόλο. Να κάνει, άντε, τι να κάνω τώρα. Τώρα δεν θυμάμαι τι κάνω. Κάτσε αυτό.